Γεια σας παιδιά, σημερινό μας βίντεο, όπως βλέπετε και όλους που είμαι στο λιμάνι μας. Περιμένετε μία. Απλά να στερεώσω το σπίτι μου γιατί δεν είναι στο σχέδιο αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, όπως βλέπετε που είμαι και στο λιμάνι. Να σας πω τώρα γιατί είμαι στο λιμάνι. Λοιπόν, είμαι στο λιμάνι διότι θα φύγουμε διακοπές Αίγυπτο. Λοιπόν, τώρα είναι 8 η ώρα. 10 και 5 φεύγει το... Το έχω χάσει. Είναι 8 το βράδυ. Το θέλει 12. Λοιπόν, άρα 3 και 3. Πλάκα κάνω φυσικά. Μία είναι, άρα περιμένουμε 3 ώρες. Ωραία παιδιά, όταν περάσουν 3 ώρες συνεχίζει το βίντεο, εντάξει. Οκ, παιδιά, είναι τώρα μεσημέρι, όπως βλέπετε και τον καιρό. Γι' αυτό πάμε να μπούμε στο πλοίο μας, που είναι το νούμερο 2. Δεν πειράζει παιδιά, το σπάσαμε λιγάκι. Λοιπόν, πάμε Αίγυπτος. Αίγυπτος είναι... Παιδιά, δεν ξέρω καν οδηγώ βάρκα. Πηγαίνω από εδώ και... Παιδιά, παίζει να αυτά... να τι Αίγυπτος, παιδιά. Όπα, στην Ιαπωνία μπήκα. Περιμένετε μία. Δεν ξέρω να... Έκλεισα ένα πανέμορφο σπίτι πάντως. Να δω. Να δω. Παίζει να είναι αυτό μάλλον. Ναι. Περιμένετε. Περιμένετε μία. Θα πάμε να κάνουμε τέλειο ταξί παιδιά στην Αίγυπτο. Ταξίδι μάλλον. Στην Αίγυπτο. Πρέπει να είναι αυτό. Να, αυτό είναι παιδιά. Να το σπίτι μου που νοικίασα. Το οποίο δεν έχει καν φώτα ρε παιδιά. Εντάξει. Τεράστια αδικία. Να μην έχει φώτα. Πάμε καλά. Πάμε να βάλω εγώ. Γιατί εντάξει το να μην έχει φώτα ένα σπίτι δεν το λες και καλό, αλλά ούτε και κακό, εντάξει. Αλλά είναι πάρα πολύ κακό να μην έχει φώτα. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Βάλουμε εμείς. Είδατε παιδιά, το φτιάχνουμε κιόλας. Έχω εδώ και τη Λίλη. Λίλη! Βλέπει περίεργα. Εντάξει, μ' αρέσει, θέλω να... Τέλος πάντων παιδιά, αυτό είναι το σπίτι μας, εκεί πάνω αυτό. Εδώ πάνω νομίζω ένα κρεβάτι μου είπαν και τραπεζάκι. Να το, ναι. Το έκλεισα παιδιά από το booking και θα περάσουμε τέλεια. Λοιπόν, αρχικά τώρα πάμε να ξεκουραστούμε. Δεν θα ξεκουραστούμε. Θα πάμε κατευθείαν στο εστιατόριο να φάμε. Αρχή. Πάμε. Να αγοράσουμε μάλλον φαγητό για να φάμε εδώ. Σπάσα το χαλί ρε. Όλα τα σπάω. Να κάνουμε το... Να πάμε να πάρουμε από το εστιατόριο ένα φαγάκι και να φάμε έτσι ένα ωραίο. Θα το πάρω για το σπίτι το φαγί. Και μετά θα πάμε στον τάφο του το χαμόν. Το εδώ παιδιά είναι το εστιατόριο. Και μου είπαν ότι έχει, μπορείς να κοιτάξεις και πάνω και να έχει θέα. Και να δούμε 3, 1. Παιδιά τέλειο. Εγώ έκλεισα αυτό εδώ το τραπέζι. Γι' αυτό είμαστε τέλεια. Και πάμε εδώ. Περίεργο που δεν έχει κάποιον. Θα περιμένω τότε στο τραπέζι μου. Ή θα περιμένω εδώ μέχρι να έρθει κάποιος. Όταν έρθει συνεχίζω. Παιδιά ήρθε. Ωραία. Πάμε να το ρωτήσουμε τι φαγητά έχει. Γεια σας κύριε. Γεια σας. Μην ανοίγετε παρακαλώ το chest. Ναι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω τι φαγητά έχετε εδώ πέρα. Δείτε έχουμε νερό σίγουρα. Περιμένετε μία. Νομίζω έχουμε
γλυκά τούρτα, έχουμε όλα τα κρέατα και τα ψάρια, ότι έχεις ένα κανονικό εστιατόριο δηλαδή. Οκ, ναι. Θα ήθελα να παραγγείλω μια τούρτα, Νίλ. Τούρτα, ναι, όπως επιθυμείτε παρακαλώ. Πηγαίνετε στο τραπέζι σας και θα σας τη φέρουμε. Ευχαριστώ. Φέρετε τώρα. Εντάξει. Εγώ θα περιμένω εδώ, εντάξει. Ναι, περιμένετε. Βρίσκε τούρτα σας. Ευχαριστώ. Παιδιά, δείτε μια τουρτάρα. Πραγματικά. Περιμένετε να φάμε. Ωραία, πάμε να ρωτήσουμε πόσο είναι η τιμή. Πόσο είναι η τιμή? Δωρεάν, γιατί κλείσατε και το Airbnb και πάει μαζί αυτό, άρα δωρεάν, ναι. Ευχαριστώ, bye. Παιδιά, θα περάσουμε. Όχι, δεν βλέπω τίποτα. Γι' αυτό λέγεται πρωινό εστιατόριο, αλλά εμένα με βάλανε και βράδυ. Παιδιά, τώρα θα πάμε να κοιμηθούμε και μετά το πρωί θα πάμε να δούμε τον τάφο του Τουταγχαμών. Γιατί είμαι και εγώ πάρα πολύ κουρασμένη. Πάμε να κοιμηθούμε. Τι ωραία μέρα στην Αίγυπτο. Όχι, φεύγει και ένα αεροπλάνο από εκεί. Τέλος πάντων. Τι ωραία μέρα. Λοιπόν, στην κουζίνα έχω το κάτι να φάω. Όχι, τέλος πάντων. Πειράζει. Θα πάω λίγο τουαλέτα. Κάνω κανένα μπανάκι. Εντάξει, παιδιά. Πάμε τώρα. Είχαμε πει ότι θα πάμε. Χθες είχαμε πει ότι θα πάμε να δούμε τον τάφο του Τουταγχαμών. Πάμε. Άρα. Νάτος. Ο τάφος του Τουταγχαμών. Τέλεια. Παιδιά, έχει και φυτά εδώ πέρα. Έχουν φυτέψει. Εδώ, παιδιά, είναι. Είναι αυτά τα πράγματα που βάζαν μέσα τα όργανα τους. Σκότη, καρδιά. Για να δούμε. Παιδιά, ο Τουταγχαμών. Νάτος. Ο Τουταγχαμών. Το γράφει και εδώ. Είναι ο Τουταγχαμών ο ίδιος. Αυτοπροσώπος. Είναι τέλειο. Πρώτη φορά έρχομαι σε τέτοιο τάφο παλιού βασιλιά, ξέρω εγώ. Είναι τέλειο. Παιδιά, το είδαμε. Είναι δωρεάν εδώ για να μπεις. Πού ανεβαίνετε πάνω? Παρακαλώ, κατεβείτε. Ναι, sorry. Πέταξα. Πήδηξα. Wow. Ωραία, παιδιά, είχαμε πει τώρα ότι θα πάω. Ναι, παιδιά, θα μας περάσουν από ένα πράγμα με το πλοίο για να δούμε τέτοιο, πώς το λένε, καταράκτες και τέτοια. Αλλά όχι, πρώτα να πάμε να δούμε τον ήλιο και μετά. Παιδιά, δείτε. Τι είναι αυτό? Είναι τέλειο φυτό. Αυτό, παιδιά, είναι το δέλτα του Νείλου, μου είπανε. Δεν είναι που κάνουν τα φυτά για να τρώμε και τέτοια. Και μας είπαν ότι άμα ερχόμαστε εδώ μπορούμε να πάρουμε και κάτι. Ωρε φίλε, θα πάρω αυτό εδώ. Και τι δεν πάρω? Τι φάση, παιδιά? Δημήτρη, να πάρω σπόρους. Πάρω πάλι σπόρους γιατί το σπάς κατά. Παιδιά, αφού δεν είμαι καν survival, ξέρω εγώ. Περιμένετε. Ωραία, παιδιά, είμαστε survival. Παιδιά, θα πάρω ένα παντζάρι. Ωραία, φίλε, έχω και... έχω και full τέτοιο. Να βάζουμε αυτούς τους σπόρους. Και πατάτα. Μ' αρέσει η πατάτα. Πάρω. Είπανε και να τις φυτέω πάλι πίσω, αλλά δεν μου δίνει πολλές. Τέλος πάντων. Καροτάκια. Παιδιά, καροτάκια, όσοι βλέπετε τον κοάλα, καταλαβαίνετε ότι είναι ωραία τα καρότα. Θέλω... μόνο καρότα έχει και τέτοια. Πάμε να πάρουμε και το σιτάρι. Λοιπόν, ότι είναι το σιτάρι του εδώ, είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό πάμε να πάρουμε μπροστά. Και θα τα φυτεύουμε πίσω.
Τέλειο, παιδιά. Wow. Το έσπασα λίγο, δεν πειράζει. Δεν πειράζει όμως πάνε, δεν πειράζει. Α, εντάξει, μου είπανε κιόλας. Για τα παιδιά. Τα βάζουμε εμείς πίσω, έχουμε δικά μας. Α. Παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο. Να μαζεύεις το τέτοιο. Θα το πάρω σπίτι μου, παιδιά, ή να τα δώσω στο φούρνο. Παιδιά, να τα δώσω στο φούρνο και τους σπόρους θα τους αφήσω για τα... Για τη δικιά μας, για το θερμοκήπιό μας, παιδιά. Το θυμάστε? Αλλά έχουμε και καιρό να πάμε και να μαζέψουμε κάτι. Πλάκα πρέπει να κάνω και τη δουλειά μου εγώ. Ξέχασα, παιδιά, δουλεύω στο θερμοκήπιο εγώ. Και θερμοκήπιο και όλα κάνω. Ωραία. Τέλεια, παιδιά. Παιδιά, είναι ότι καλύτερο να κάνετε αυτή τη δουλειά. Καλά, ξέρετε εσείς που έκανα τη δουλειά την παλιά. Εντάξει. Οι πατάτες μου είπανε, τώρα θυμήθηκα που μου είπανε πρώτα θα τις μαζεύω όλες και μετά θα τις βάζω. Για να μου δώσουν παραπάνω, γιατί άμα πάει μόνο μία, εντάξει. Και τα καρότα το ίδιο. Παιδιά, τα καρότα είναι παραπάνω. Μ' αρέσουν, παιδιά, τα καρότα, εντάξει, είναι πάρα πολύ νόστιμα. Δεν υπάρχει νοστιμότερο λαχανικό από το καρότο. Μόνο η πιπεριά. Και παιδιά, θα περάσουμε από τον ήλιο για να δούμε και τον καταράκτη το μεγάλο. Βέβαια δεν είναι της Αιγύπτου, αλλά θα μας περάσουν επειδή είναι πάρα πολύ κοντά, λένε. Πάμε να δούμε λοιπόν. Παρακαλώ επιβιβαστείτε στο καραβάκι, στο πλιαράκι μάλλον, γιατί θα πάμε να δούμε το καταράκτη. Α, ναι, είδατε, παιδιά. Λοιπόν, θα πρέπει... Λοιπόν. Ελάτε από εδώ. Παιδιά, μας πάνε. Εδώ θα δούμε τον καταράκτη. Είστε σίγουροι, κύριε μου, ότι ξέρετε να οδηγάτε πλιαράκι? Ναι, ξέρω, δεν κάνω κάτι λάθος. Ορίστε καταράκτη. Θα γυρίσουμε και από την άλλη να τον δείτε καλύτερα. Κύριε μου, δεν ξέρετε να οδηγάτε? Ξέρουμε. Παιδιά, δείτε. Wow, τέλειο. Ωραία, το είδατε. Γυρνάμε τώρα πίσω. Δεν το είδαμε όλοι. Παιδιά, θα πεθάνουμε. Παιδιά, έμεινε η βάρκα. Το πιστεύω. Πάω να φύγω. Παιδιά, φεύγω από την Αίγυπτο πραγματικά. Μην πάτε καλύτερα στο Minecraft με αυτό να θα πεθάνετε. Ήδη άλλοι κατέβηκαν. Παιδιά. Μπήκε η κότα και έφαγε τα κουνέλια μου. Η πάπια μάλλον. Ρε, θα τη σκοτώσω τώρα. Φύγε, χαζόγατα. Φύγε έξω. Παιδιά, τι φάση. Ρε, φύγε, θα σκοτώσω πραγματικά. Ρε φίλε, εντάξει. Αχ, όχι καιρό να κάνω εγώ τη δουλειά μου. Όχι, μέσα κότες. Κότες έξω. Οι κότες βγήκαν έξω. Οι κότες. Μία κότα βγήκε έξω, παιδιά. Παιδιά, βγήκε έξω μία κότα. Και δυστυχώς θα πρέπει να τη σκοτώσουμε αυτή την κότα. Ή τη φάγανε. Δεν ξέρω. Παιδιά, δεν είναι τα παγκάκια. Λοιπόν, εδώ είναι για το λαγό που σκοτώναμε και τέτοια. Για τα αυγά, παίζει να μην τα μαζέψαμε όλα, γι' αυτό πάμε να τα μαζέψουμε. Όλα τα βουλάκια, ευτυχώς οι γάτες δεν κάνουν κάτι στις κότες.
Γι' αυτό είμαστε εντάξει. Πάμε τώρα στα γελάδα. Πάμε γάλα. Εντάξει παιδιά, το γάλα είναι ό,τι πιο εύκολο. Και απλά κάνεις τσουπ, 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 τσουπ. Και από αυτή και από την ανάποδη. Παιδιά, γιατί έχουμε ανάποδες? Έχουμε ανάποδες τέτοια. Ξέρω γιατί παιδιά. Άμα ξέρετε γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Μετά να βάλουμε τώρα τα γάλατα εδώ. Τέλεια. Και εμείς βγαίνουμε. Οπα. Έχω παιδιά καιρό να παίξω Minecraft και έχει μια ανάποδικότητα. Έβγα έξω ανάποδικότητα. Έμπα μέσα στις άλλες κότες. Κοτούλα. Ξέρετε θα τις φάξουμε. Θα τα πάρουμε με αυτά εμείς. Έχει μέλισσες. Παιδιά. Φοβάμαι να μπω μέσα γιατί θυμάστε τι είχε γίνει την περασμένη φορά. Και εντάξει φοβάμαι. Όχι, ξέχασα να τα βάλω τα αυγά μέσα. Εντάξει, μωρέ λεπτομέρεια. Χειρότερα παιδιά με τις μέλισσες, γιατί μπορεί κατά όσο χτυπήσει, ξέρω εγώ. Please, μην με βαρέσετε. Δεν κάνω κάτι κακό. Πιστάτε παιδιά και το μέλι κάτω ρε. Πόσο μέλι έχουν μαζέψει αυτά. Προσεκτικά. Φιούφ παιδιά. Δυστυχώς δεν μου κάνανε τίποτα γιατί άμα θυμάστε την περασμένη φορά τι έγινε στο παλιό μου βίντεο. Εντάξει. Εδώ το πουλάκι να σάψει. Γιατί έχει ρε αυτό που βγήκε έξω ρε. Θα το σκοτώσω αυτό. Αυτό βγήκε μόνο το έξω. Θα το σκοτώσω. Έτσι κάνουμε. Πήρε και μαλλί. Τέλεια. Παιδιά ήρθε η ώρα για σφάξιμο. Εντάξει παιδιά πλάκα θα κάνω. Με μεγαλώσουν τα γουρνάκια μας. Θέλω και άλλα γουρνάκια βασικά γι' αυτό. Θα δώσουμε κανένα καροτάκι να φάνε. Κρίμα είναι. Έλα και εσύ μικρούλη. Να κάνετε μωράκια και εσύ ανάποδο. Και εσύ θέλω αυτό έχει. Τα ίσουμε πολύ για να κάνουν μωράκια. Τέλεια. Και τώρα τα αρνάκια να τα κουρέψουμε. Το ψωλίδι μας να το. Ελάτε μου εδώ αρνάκια. Εδώ θα μου έρχεστε να σας κουρεύω ρε. Πήγε. Μπράβο. Επόμενο. Ρε μην τρώτε. Πείτε το κάνει. Αυτό είναι φαγάνα. Και κάτω. Να, θα κουρέψω, έλα. Έλα εδώ να σε κουρέψω. Έλα εδώ είπα να σε κουρέψω. Δεν θα κάνετε ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ θα το λέω. Έτσι, μπράβο. Πάμε να βγούμε έξω. Παιδιά, αυτό δεν το αφήνουμε έτσι. Ό,τι συλλέγουμε. Σκοτώνουμε και χνάκια. Δεν πειράζει. Ό,τι συλλέγουμε, παιδιά, το αφήνουμε για τα σούπερ μάρκετ μας και τέτοια. Λοιπόν, αυτή την περίπτωση εγώ πρέπει να πάρω λεφτά από την τράπεζα. Γιατί μάλλον θα μπήκανε τα λεφτά μου. Λοιπόν, ανυπομονώ να δω. Εδώ είμαστε. Τέλεια, γράφει και το όνομά μου. Παιδιά, έγινα πάμπλουτη. Δεν το πιστεύω. Τέλεια. Εντάξει, παιδιά. Ξέρετε τι θα κάνω με αυτό. Λοιπόν, περιμένετε να τα βάλω αυτά πάνω. Δεν μας πολύ νοιάζουν αυτά. Αυτά και αυτά και αυτά και αυτά. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα stack diamond, ένα από εδώ και ένα από εδώ, έτσι. Ένα stack diamond, ένα stack χρυσό και ένα stack emerald. Και δείτε το.
θα πάμε να πάρουμε το πιο ακριβό iPhone, γιατί χρειαζόμαστε ένα iPhone, εντάξει. Παιδιά, εγώ δουλεύω παντού, να ξέρετε, εκτός από τα iPhone. Τα iPhone δεν δουλεύουν γιατί με απολύσαν από εκεί. Δεν έχει ταμείο, ρε. Και λείπουν όλοι. Και πρέπει, παιδιά, να βάλω κάποιους εργάτες να με βοηθάνε με τη δουλειά, ξέρετε. Γιατί, εντάξει. Παιδιά, θέλω να πάω στο σκοτεινό. Όχι, δεν θέλω να πάω βασικά στο σκοτεινό, λάθος. Λοιπόν, πάμε να αγοράσουμε κάτι, ρε παιδιά. Θέλω κάτι να αγοράσω. Λοιπόν, δεν ξέρω, παιδιά, αν είδατε μια φωτογραφία που έχω ανεβάσει στην κοινότητα, είναι πρώτη, που σας γράφω να μου κάνετε ερωτήσεις και εγώ θα τις κάνω σε βίντεο. Λέω αλήθεια, απλά πηγαίνετε και κάντε το. Λοιπόν, παιδιά, ξεχάσα ότι έχουμε και πισίνα. Τέλειο. Και παράλληλα, παιδιά, μου έχει λείψει το γιο του, λέω. Παιδιά, αυτό είναι καράβι. Το στοιχειωμένο σπίτι, θυμάστε. Άνοιγε μόνη της η πόρτα. Τέλειο. Παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο έχω φτιάξει αυτό. Έχω τίποτα εδώ στο ψυγείο ή πλατό? Ναι, όχι, δεν έχω. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, πατήστε like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο.